Λοιπόν, ένα από τα τραγούδια που μου πήρε πάρα πολύ χρόνο να το τελειοποιήσω ήταν το τραγούδι με τίτλο «Ο καλός μου εαυτός». Καταλαβαίνετε ότι το τραγούδι αυτό περιέχει πολύ σημαντικές έννοιες, συμπυκνωμένες στιχουργικά. Η γιαγιά μου, η καλή μου, η γιαγιά μου μου είχε πει να μιλάω στον εαυτό μου κάθε βράδυ και πρωί. Να του λέω σ' αγαπάω, να του λέω και ευχαριστώ και συγγνώμη, μα και μπράβο, δίχως καν να το σκεφτώ. Έτσι κάνω κολλητό μου, τον καλό τον εαυτό μου, κι όλες οι κακές οι σκέψεις δεν μου κάνουν επισκέψεις. Στο τέλος όμως το ρεφρέν τελειώνει με κάτι επίσης πολύ σημαντικό που λέει: έτσι κάνω κολλητό μου, τον καλό τον εαυτό μου, και για ό,τι έγινε ή θα γίνει παίρνω όλη την ευθύνη. Η όλη υπόθεση λοιπόν στα δρόμενα της καθημερινότητάς μας είναι η ανάληψη της ευθύνης, γιατί εμείς αποφασίζουμε πώς θα δράσουμε ανάλογα με την ερμηνεία που δίνουμε στα ερεθίσματα που εισπράττουμε στην καθημερινότητά μας. Αναλάβετε λοιπόν την ευθύνη σας. Και εγώ αναλαμβάνω την ευθύνη για αυτό το τραγούδι που με πέδεψε πολλές νύχτες.